Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα γλυκό που πουλούσαν παλιά σε σινεμά. Έτσι, τώρα πλέον δεν υπάρχει, λέγεται γόνδολα ή σπανιόλα. Έτσι, είναι ένα σιροπιαστό γλυκό, φανταστικό, συνοδεύεται με παγωτό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφόλες στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι μας. Εδώ έχω 800 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλω 700 γραμμάρια νερό. Εγώ το βάζω καυτό. Εάν έχετε προαιρετικά μπορείτε να βάλετε και μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη. 800 γραμμάρια ζάχαρη, 700 γραμμάρια νερό, μία κουταλιά της σούπας γλυκόζη, χυμό από μισό λεμόνι. Ανακατεύουμε και το βάζουμε στη φωτιά από την ώρα βρασμού 8 λεπτά. Εφόσον βράσαμε το σιρόπι μας, το αφήνουμε τώρα να κρυώσει, έτσι. Πάμε. 150 γραμμάρια νερό. 30 γραμμάρια ζάχαρη. 2 φακελάκια μαγιά. Ανακατεύουμε. 650 γραμμάρια αλεύρι. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 200 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Ξύσμα από 2 πορτοκάλια. 20 γραμμάρια μαχλέπι. 2 δάκρυα μαστίχα. 2 γραμμάρια περίπου. Μία καλή τσιμπιά αλάτι. Δύο βανίλιες. Και ανακατεύουμε. Δουλεύουμε λίγο με το χέρι και θα βάλουμε 200 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. Το βούτυρο να είναι απλά λιωμένο, όχι καυτό, μην μου κάψετε τη μαγιά. Τα υπόλοιπα υλικά να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ζυμώνουμε μέχρι να ενσωματωθούν όλα μας τα υλικά. Βλέπετε αρχίζει σιγά σιγά και στρώνει η ζύμη. Όπως είδατε τη μαγιά δεν την ενεργοποίησα, έτσι η ξερή μαγιά δεν θέλει ενεργοποίηση. Ωραία. Σκεπάζουμε με μία πετσέτα και αφήνουμε τουλάχιστον για 40 λεπτά να ξεκουραστεί και να φουσκώσει. Το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο, 40 λεπτά χρειάστηκε. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε αλεύρι στον πάγκο μας, εξτρά από αυτό που έχουμε βάλει στην αρχή. Θα διάσουμε τη ζύμη. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει. Θα την ξεφουσκώσουμε. Και θα κόψουμε μερίδες. Λοιπόν, έκοψα κομμάτια των 90 γραμμαρίων. Έτσι. Πάμε να το ανοίξουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα το δείτε τώρα. Εάν η ζύμη σας μαζεύει, την αφήνετε για 1 λεπτό. Ανοίγουμε ένα μακρύ κορδόνι
Εντάξει, και αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό και αυτό. Το κάτω μέρος, την άκρη εδώ την βάζουμε από την κάτω μεριά και είμαστε έτοιμοι. Η γόνδολά μας είναι έτοιμη. Θα την ακουμπήσετε σε ταψί με λαδόκολλα. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Κοιτάτε να είναι λίγο ομοιόμορφο το κορδόνι σας. Εντάξει. Και αυτό που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Ακουμπάτε από την κάτω μεριά και το βάζουμε στο ταψί. Το πρώτο μας ταψί είναι έτοιμο, έτσι. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας σε 160 βαθμούς αέρα ή 170 αντιστάσεις. 160 βαθμούς αέρα ή 170 αντιστάσεις και ψήνουμε για 20 με 25 λεπτά να πάρουν ένα ωραίο χρώμα από πάνω. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Όπως είναι καυτά, θα παίρνουμε ένα-ένα και θα το βουτάμε στο σιρόπι. Το ακουμπάμε σε ταψί, συνεχίζουμε. Και αφού τα σιροπιάσουμε όλα, ό,τι σιρόπι έχει περισσέψει θα το ρίξουμε μέσα στο ταψί για να ποτίσει. Εντάξει. Το σερβίρετε παγωμένο με παγωτό καϊμάκι ή βανίλια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!